Να σε ρωτήσω κάτι, Διογέννη. Θα ακούσουμε υποσχέσεις, ακούσαμε πολλά. Εσείς στις παρέες, στις γειτονιές ή στις καφετέρειες εκεί στην όμορφη Θεσσαλονίκη, στην παραλιακή, που βλέπετε τα δελτία ειδήσεων, τις εκπομπές, συζητάτε στις εφημερίδες, βλέπετε εκεί πέρα τα αθλητικά, πέρα τα αθλητικά, τα τοπικά τα οποία είναι έντονα για εσάς, συζητάτε και τι υποσχέθηκε ο κάθε κομματικός αρχηγός μέσα από το βελίδιο. Πώς τα συζητάτε, δηλαδή, μπαίνετε στη λεπτομέρεια ή τα θεωρείτε λίγο, άντε, ήρθε και αυτός, είπε τα δικά του, πάμε παρακάτω, δεν αλλάζει κάτι. Πώς το αντιμετωπίζετε? Αυτό που έχουμε να πούμε είναι ότι αυτή τη στιγμή από το σύνθημα Βαγγέλη Σέξης και σε τον Αλέξη, το μόνο που έχουμε βγάλει ως ΠΑΟΚ είναι Μπερμπάντο Φαλάνη, πήδα το λιμάνι. Βαρεθήκαμε να ακούμε αυτή τώρα θα χαρακτηριστείς ακραίος και να μας... Ξέρεις, γελάμε όλοι εδώ, αλλά θα χαρακτηριστείς ακραίος, ξέρεις, θα πούνε τι λέει τώρα ο Διογέννης Δασκάλος, σατυρικός.